υποψήφιους. Ναι. Βαρβάρα Γελαδάκη, στη Β' Αθήνας, γιατρός. Καλό μεσημέρι, κυρία Γελαδάκη. Καλό σας μεσημέρι. Τι μου κάνετε, καλά είστε? Καλά είμαστε. Είστε κάπως υποψήφοι γιατροί, αλλά φαίνεται ότι ο Σαμαράς εκεί στο ιατρικό έχει διαπιστώσει, στα θέματα ιατρικής έχει διαπιστώσει πόνο μεγάλο, Τεράστιο πρόβλημα, κυρία Αυτιά, υπάρχει στο θέμα της δημόσιας υγείας. Ναι. Δυστυχώς τα τελευταία 2 χρόνια έχει καταρρεύσει το σύστημα. Εγώ εργάζομαι σε δημόσιο νοσοκομείο, ναι, και είναι λυπηρό να βλέπω κάθε μέρα αυτά που συμβαίνουν. Έρχομαι σε επαφή με τον κόσμο που δεν έχει τη δυνατότητα ναι, να απευθυνθεί πλέον λόγω των οικονομικών προβλημάτων που και της ανέχειας που υπάρχει να απευθυνθεί σε ένα ιδιωτικό γιατρό. Ναι. Και έρχεται στο νοσοκομείο και ο μέσος όρος αναμονής είναι 5 ώρες. 5 ώρες αναμονή. 5 ώρες. Μπορείτε να φανταστείτε κάποιον άνθρωπο που έρχεται ηλικιωμένο, ταλαιπωρημένο, με πρόβλημα υγείας και να πρέπει να περιμένει 5 ώρες για να μπορέσει να δει έναν γιατρό και να κάνει 2 εξετάσεις. Πώς θα αντέξει 5 ώρες? Και βάλε μετά πόσες ώρες είναι να κάνει και τις εξετάσεις και Βεβαίως. Συν εξετάσεις κλπ. Πέστε μου, αληθεύει αυτό που λένε ότι σε αρκετά νοσοκομεία τους λένε πάρτε και κανένα σεντονάκι μαζί σας, κανένα μαξιλάρι και τέτοια? Ότι υπάρχουν τραγικές λήψεις, υπάρχουν. Τα νοσοκομεία είναι υποστελεχωμένα. Έχουμε πάρα πολλές λήψεις σε αναλώσιμα. Δηλαδή μέχρι και το χαντζαπλάς το θεωρούμε πλέον είδος πολυτελείας. Τι λέτε? Αυτά που θεωρούσαμε ότι είναι φυσιολογικά και απλά έχουν γίνει δυσέβρετα. Τα έχετε πει στο Σαμαρά, κυρία Γελαδάκη, αυτά? Βεβαίως και τα έχουμε πει. Τι σας είπε? Ναι. Και θεωρούμε ότι θα πρέπει να αλλάξει λίγο το σύστημα όπως λειτουργεί ως τώρα. Δηλαδή δεν θα πρέπει οποιοσδήποτε έχει έναν απλό πονοκέφαλο να απευθύνεται σε ένα νοσοκομείο. Θα πρέπει να δημιουργηθούν κέντρα υγείας, ναι, όπου ο κόσμος ο οποίος έχει ένα πονοκέφαλο, ένα απλό πρόβλημα, να πάει στο κέντρο υγείας και να βρει μια λύση. Η τριτοβάθμια φροντίδα θα πρέπει να είναι για ανθρώπους που χρειάζονται νοσηλεία. Διότι οι πάντες τώρα, ό,τι και αν έχουν, πάνε νοσοκομείο, Βεβαίως, τώρα ο κόσμος, εφόσον δεν μπορεί, απευθύνεται σε μια γενική εφημερία, θα πάει στο νοσοκομείο. Να σας πω ότι... Και όταν πάει σου λέει κάνε μου και μια αξονική. Η αξονική κοστίζει, έτσι δεν είναι? Κάνε μου μια μαγνητική. Κοιτάξτε, όχι, αυτό που λέει η κυρία Γελαδάκη είναι ότι δεν μπορεί πια να πάει σε ιδιώτη γιατρό. Αυτή είναι η δυσκολία που αντιμετωπίζει ο κόσμος. Ναι. Εν τω μεταξύ, ο κόσμος όταν θα έρθει κάποιος ασθενής στο νοσοκομείο και οτιδήποτε απλό και να έχει, εμείς δεν μπορούμε να τον αφήσουμε να φύγει. Σωστό. Έχουμε ορκιστεί, έχουμε τον όρκο του Ποσκαράτη. Πρέπει λοιπόν να εξασφαλίσουμε ότι είναι υγιής, να κάνουμε τις απαιτούμενες εξετάσεις και μετά να το επιτρέψουμε να εξέλθει από το χώρο του νοσοκομείου. Σωστό. Συνεπώς, να σας ενημερώσω ότι το τελευταίο εξάμηνο, ναι, και αυτό από επίσημες μελέτες που έχουν γίνει, ναι, έχει αυξηθεί κατά 30% η προσέλευση στα δημόσια νοσοκομεία και αυτό στις γενικές εφημερίες. Λόγω οικονομικής κρίσης. Σωστό. Λόγω οικονομικής κρίσης, βεβαίως. Σωστό. Και έχει εισιτήριο από το απόγευμα και μετά, Έχει εισιτήριο, ναι. Έχει εισιτήριο. Μάλιστα. Όλες αυτές οι εξελίξεις, οι οποίες είναι ιδιαίτερα σημαντικές. Κυρία Γελαδάκη, σας ευχαριστώ θερμά. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Θερμά σας ευχαριστώ. Να είστε καλά και κάθε επιτυχία.